Γεια σας. Λέγομαι Γιώργη Ρινέλη και είμαι Software Consultant. Σήμερα θέλω να σας δείξω το Endpoint Central, ένα πρόγραμμα διαχείρισης συστήματων. Όλων των συστήματων, των Windows, των Mac, των Linux, όλων των smartphones, των tablets και την εξασφάλιση όλων αυτών των συστήματων. Καλή διασκέδαση. Εδώ βρισκόμαστε στον πίνακα ελέγχου του Endpoint Central, στο Control Panel. Εδώ μπαίνω μέσα με τον browser, δηλαδή δεν χρειάζεται μια εγκατάσταση ενός ειδικού Control Panel σε ένα μηχάνημα. Το Endpoint Central λειτουργεί διαμέσου agents και μπορώ να χειρίζομαι συστήματα των Windows, των Linux και των Mac. Κάποια άλλα αρχικά βασικά στοιχεία είναι ότι πίσω στο Endpoint Central βρίσκεται μια βάση δεδομένων PostgreSQL. Είναι δυνατόν μέχρι 10.000 συστήματα. Βεβαίως, κάθε στιγμή που θέλετε μπορείτε να αλλάξετε στο MS SQL. Σας προτείνω όμως να το δοκιμάσετε πρώτα με το PostgreSQL, διότι είναι μονόδρομος. Δεν μπορείτε να πάτε πίσω από MS SQL σε PostgreSQL. Άλλα βασικά στοιχεία για το Endpoint Central βρίσκονται εδώ στο Admin. Η εξασφάλιση του συστήματος γίνεται με third-party certificates, SSL certificates. Επίσης μπορείτε να εξασφαλίσετε την σύνδεση διαμέσου ίντερνετ με έναν secure gateway server. Αυτό είναι ένα ειδικό κομμάτι που μπορείτε να εγκαταστήσετε. Αυτό το secure gateway server εξασφαλίζει τη σύνδεση διαμέσου ίντερνετ. Δηλαδή κάθεται πίσω από το firewall ως forwarding server. Επίσης, γίνεται διαχείριση του συστήματος με technicians, δηλαδή μπορείτε να προσθέσετε εδώ τους admins, είτε local user, είτε Active Directory, και επίσης μπορείτε εδώ να δώσετε κάποια roles, δηλαδή να είναι ένα administrator που μπορεί να διαχειρίσει όλο το σύστημα, τα πάντα, ή ας πούμε μόνο το patch manager, ο οποίος θα βλέπει μόνο το κομμάτι του patch management. Επίσης μπορούμε σε κάθε τεχνικό μετά να δώσουμε τον έλεγχο μόνο για ένα δικό remote office. Ένα remote office είναι μια location κάπου σε μια άλλη χώρα ή σε μια άλλη πόλη που έχετε πάνω από 10 υπολογιστές, ας πούμε, που μπορείτε να το βάλετε μαζί σε ένα remote office και θα δώσετε τότε δυνατότητα σε έναν τεχνικό μόνο να χειρίζεται αυτό το remote office. Ή και μόνο κάποια groups, δηλαδή κάποια συστήματα που έχετε βάλει μαζί σε μια ειδικό group. Αυτά τα roles μπορείτε φυσικά να φτιάξετε και μόνοι σας κάποια, δηλαδή τις δυνατότητες που μπορεί ο κάθε τεχνικό να έχει. Και η σύνδεση μέσα σε αυτό το σύστημα γίνεται με two-factor authentication, δηλαδή με email ή με μια authenticator app, σε οποία μπορείτε να βάλετε οποιαδήποτε που δουλεύει με το QR code. Το επόμενο είναι πώς μπαίνουν τα agents σε ένα σύστημα. Τα agents μπορείτε να τα κάνετε push, δηλαδή μπορείτε εδώ να τα ψάξετε και να τα βάλετε πάνω σε ένα ειδικό remote office. Καθώς επίσης γίνεται η κατάσταση των agent με το GPO, με την Active Directory, η Azure Autopilot or Apple Enrollment, ή με το SCCM, OS Deployment. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι εγκατάστασης του agent.
Πάμε πίσω στην αρχική σελίδα. Με το Endpoint Central έχετε τη δυνατότητα να δείτε το software lifecycle και το lifecycle όλων των συστήματων των hardware. Εδώ στο Control Panel βλέπετε κάποια statistics. Μπορείτε να αλλάξετε φυσικά την όψη. Και κάτω, σε κάθε από αυτά τα tabs, θα βρίσκεστε quick links με how-tos, knowledge base, FAQs και videos. Αυτά τα videos είναι αγγλικά βίντεο του vendor από το Manage Engine, της Manage Engine, και θα σας βοηθήσουν και θα σας εξηγήσουν την χρήση του Endpoint Central. Εδώ που είμαστε εδώ κάτω, αυτό το μπλε το εικονίδιο είναι ο πρώτος από διάφορους τρόπους να βρείτε βοήθεια. Εδώ είναι παράδειγμα χάρη ένα chat κατευθείαν με την Manage Engine και θα απαντήσει κάποιος τεχνικός εντός 1 λεπτού. Δηλαδή είναι πάρα πολύ γρήγορα που απαντάνε. Φυσικά αυτό γίνεται στα αγγλικά οι ερωτήσεις. Πάμε παρακάτω. Εδώ στο Configurations. Τι είναι τα Configurations? Άμα πω εδώ θα εμφανίζει Windows, Mac και Linux και είναι διάφορες configurations τα οποία μπορούμε να κάνουμε και εντός τα GPO με την Active Directory, αλλά μπορώ να διαχειρίζω εδώ και συστήματα σε workgroups. Οπότε είναι πολύ καλά να έχω την δυνατότητα εδώ security policies, rec keys, Wi-Fi, user management κλπ. Θα σας δείξω τώρα το πώς φαίνεται άμα κάνετε κάποιες ρυθμίσεις εδώ, κάποια configurations. Ας πούμε, βάλουμε εδώ το Secure USB, βάλουμε Rec, Registry, Wi-Fi. Έτσι απλά να βλέπετε πώς φαίνεται. Εδώ μπορούμε να μπλοκάρουμε τα devices, USB devices, ας πούμε portable devices, κάνω εδώ το block και μπορώ να κάνω exclusions φυσικά για κάποια devices που εγώ θεωρώ ασφαλές. Επίσης έχουμε εδώ την δυνατότητα να βάλουμε rec keys ή να το αλλάξουμε και εδώ έχουμε Wi-Fi που μπορούμε να κάνουμε enable, disable και φυσικά να κάνουμε add ενός Wi-Fi profile ή modify ή delete. Skip changes. Εδώ είμαστε στο targeting, δηλαδή το πώς ορίζω τους στόχους, δηλαδή τα συστήματα τα οποία θα πάρουν αυτό το configuration. Εδώ μπορώ να βάλω είτε το remote office ή ας πούμε το domain. Άμα βάζω το domain, φυσικά υπάρχουν πολλούς στόχους εκεί μέσα και μπορώ να κάνω ένα filter στο remote office, OUs, Active Directory groups, computers, IP address or range. Και επίσης μπορώ να κάνω exclude με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή συστήματα τα οποία να μην πάρουν κάποια από αυτά τα configurations. Εγώ προτείνω πάντα να φτιάξετε μία custom group σε οποία θα μπουν όλα τα συστήματα τα οποία να μην πάρουν ποτέ αυτόματο κάποια ρύθμιση. Στόχους μπορείτε να excludete με όσους θέλετε και επίσης μπορείτε να βάλετε στόχους όσους θέλετε. Πάμε στο επόμενο κομμάτι εδώ, το script repository. Εδώ μπορείτε να βάλετε δικά σας script και να τα χρησιμοποιήσετε σε οποιαδήποτε configuration θέλετε. Δηλαδή είναι σαν ένα repository για τα script σας. Υπάρχουν επίσης templates
για διάφορους platform, Windows, Mac, Linux και δηλαδή αν δεν ξέρετε, ας πούμε, αν είσαστε μόνο ένας admin για Windows και έχετε δυσκολίες όπως εγώ, ας πούμε, με τα Mac ή το Linux, δεν ξέρω πώς να το κάνω αυτό το Wi-Fi check, μπορώ να βάλω αυτό το script στο repository και δεν χρειάζεται να το ψάξω κάπου στο ίντερνετ ή να το φτιάξω μόνος μου. Και μπορεί να γίνει εδώ μετά το publishing πάνω σε συστήματα. Το επόμενο κομμάτι είναι το patch management. Εδώ μπορώ να εξασφαλίσω όλα τα συστήματα με τα patches. Μπαίνουμε πρώτα στο τι μπορώ να κάνω patch. Εδώ τα Windows, δηλαδή όλων των Microsoft των updates μπορώ να κάνω εδώ μέσα. Και third party updates. Δηλαδή εγώ δεν χρειάζομαι, χρησιμοποιώντας τον Endpoint Central, δεν χρειάζομαι το Vesus. Εδώ για το Mac και επίσης για το Linux. Τα patches, τη στιγμή που ένας agent έχει εγκαταστηθεί πάνω σε ένα σύστημα, γίνεται ένας έλεγχος και όποιο patch λείπει θα φαίνεται εδώ μέσα στο Missing Patches και βλέπω Patch ID, Bulletin ID, μια περιγραφή του patch και το Approval Status. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μπορώ να κάνω Approve εδώ σε ένα patch ή Not Approved ή να το κάνω και Decline. Είναι σημαντικό να ξέρετε ότι μόνο Approved Patches μπορούν αυτόματος να εγκαταστηθούν πάνω σε συστήματα. Μόνο τα approved. Πάντως, πάντα μπορώ τα not approved να τα κάνω εγκατάσταση στα συστήματα εντός αυτό το dialog. Δηλαδή, να μπω εδώ και να κάνω ένα publish. Έχω εδώ το patch, μπορώ να κάνω και uninstall από αυτό το patch, άμα υποστηρίζεται από αυτό το patch. Χρησιμοποιώ μια deployment policy, είναι το πότε και το πώς γίνεται η κατάσταση και μπορώ εδώ απλά να κάνω το deploy. Είναι πολύ εύκολο. Τους στόχους τους έχει βάλει αυτόματο σε αυτό το missing patches και επίσης υπάρχει εδώ τη δυνατότητα να γίνει publishing μέσα στο self-service portal. Να το εγκαταστηθεί κάποιος μόνος του. Πάμε πάλι πίσω στο patches να δούμε τι άλλο θα βλέπω εδώ. Το platform, αν χρειάζεται ένα reboot αυτό το patch ή όχι και φυσικά αν η απεκατάσταση σε αυτό του patch υποστηρίζεται από αυτό. Άλλα στοιχεία βρίσκονται εδώ στο Bulletin ID, Patch Details και μπροστά επίσης Supported Languages και εδώ είναι το download link για αυτό το patch. Όπως βλέπετε κάτω στην οθόνη, αυτό το patch προέρχεται από τον vendor αυτού του patch. Τίποτα γίνεται hosting στο Manage Engine. Δηλαδή έρχονται όλα τα patches, όλα τα software, πάντα απευθείας από το vendor του καθενού του patch. Πώς μπορώ να κάνω τη ζωή μου πιο εύκολο με τους αυτοματισμούς εντός του Patch Manager. Αυτό γίνεται εδώ στο Deployment. Στην πρώτη φάση μπορώ εγώ να χειρίζομαι test groups και να εγκαταστήσω τα patches τη στιγμή που έρχονται πάνω σε συστήματα τα οποία έχω ορίσει σε αυτό το test group. Και μπορώ να ορίζω επίσης ότι εφόσον έχουν εγκαταστεί όλα τα patches με επιτυχία, τότε αυτό το patch θα γίνει approve αυτόματος
και μέσα τα approved patches μπορώ μετά να κάνω έναν αυτοματισμό για όλα τα υπόλοιπα συστήματα. Εδώ έχουμε κάποιους αυτοματισμούς ήδη ορίσει και βλέπω εδώ δεν έχει γίνει η κατάσταση σωστά. Μπορώ μέσα αυτό το πίνακα να πω και να κάνω το troubleshooting. Πώς γίνεται αυτό το αυτοματισμό, πώς φαίνεται αυτό. Δεν σας το έδειξα μέσα στο Test and Approve, διότι φαίνεται ίδιο. Δηλαδή δημιουργούμε έναν αυτοματισμό μαζί, ας πούμε για τα critical και τα important patches, critical and important patches για τα clients, και μπορώ εδώ στο Microsoft Updates να ορίζω, ας πούμε, μόνο τα critical και τα important. Μπορώ εδώ να κάνω patching όλα τα applications ή μόνο για κάποια applications ή όλα εκτός κάποιου. Εδώ στο third party μπορώ να κάνω την ίδια επιλογή και μπορώ εδώ επίσης να πω, ας πούμε, το Java τάδε έκδοση όχι ή το Citrix Workspace όχι κλπ. Antivirus updates θα μπορούσαμε να κάνουμε και εντός αυτού του αυτοματισμού, τα drivers επίσης, και εδώ μπορώ να πω ότι τα patches θα γίνουν εγκατάσταση 0 μέρες μετά του approval ή παραπάνω μέρες. Και εδώ γράφει ακόμα ξανά το μόνο approved patches μπορούν να γίνουν εγκατασταθεί εντός αυτού του αυτοματισμού. Στην επόμενη σελίδα έχουμε το deployment, το πώς και πότε. Αυτό θα το φτιάξουμε μαζί. Επίσης, φυσικά, μες στο self-service portal μπορείτε να το εγκαταστήσετε. Αυτό είναι καλό για τα server, για να μπορεί κάποιος τεχνικός να μπει στο server και να το εγκαταστεί αυτά τα patches εντός του self-service portal. Φτιάξουμε τώρα μία deployment policy μαζί. Το πώς και το πότε. Λοιπόν, critical and important patches, clients. Μία policy για αυτούς. Μπορούμε να βάλουμε το regular split ή βασισμένο πάνω στο Patch Tuesday. Εγώ βάζω το regular split κάθε εβδομάδα και κάθε μέρα εκτός Σαββατοκύριακο. Δεν δουλεύω Σαββατοκύριακο. Και εδώ έχουμε το deployment window, δηλαδή την ώρα. Εγώ για τα critical και τα important patches έχω πάντα ως best practice το μεσημέρι. Μπορώ να βάλω βέβαια και παραπάνω schedules εδώ, άμα θέλω. Εδώ, download patches from server to agent, δηλαδή μπορώ να πω ότι οι patches θα κατεβαστούν όποτε είναι διαθέσιμα. Initiate deployment at, εντάξει, εδώ μπορώ να πω ότι γίνεται και μόνο η εγκατάσταση στο system startup ή στο refresh cycle ή ένα από τα δύο. Στο επόμενο σημείο μπορώ να βάλω pre-deployment activities, σαν wake on LAN ή ένα reboot πρώτου να γίνει η εγκατάσταση ενός patch ή μια software. Ή μπορώ να βάλω και πρώτου να γίνει μια κατάσταση, μπορώ να βάλω και ένα script να λειτουργεί. Εδώ θα βάλω τώρα αυτή τη στιγμή τίποτα. Στο επόμενο σημείο μπορώ να δώσω μια πληροφορία για το deployment στον χρήστη. Μπορώ να του επιτρέπω κιόλας να το κάνει skip και να δείξω κιόλας πόσο χρόνο ακόμα θέλει η εγκατάσταση. Σε αυτό το παράδειγμα εδώ με τα critical and important patches εγώ δίνω καμία πληροφόρηση. Στο επόμενο σημείο έχουμε το post-deployment activities. Εφόσον δεν βάλω τίποτα εδώ μέσα, δεν θα γίνει κανένα reboot, κανένα shutdown. Θα σας δείξω τώρα όμως πώς φαίνεται το reboot και το shutdown.
μπορώ να κάνω εδώ το force ή να πω ένα delay. Να δώσω δυνατότητα στον χρήστη να το παρακάμψει. Exclude reboot για server, μπορώ να πω για server λειτουργικό. Και στο shutdown θα έχω τις ίδιες δυνατότητες όπως στο reboot, συν ότι έχω και restart and then shutdown. Είναι πολύ καλό αυτό στα Windows Feature Updates, διότι γίνεται εύκολη εγκατάσταση στο background, μόνο να μην κάνετε το reboot το σύστημα, τότε θέλει πολύ χρόνο. Και έτσι μπορούσα να κάνω ένα restart και μετά ένα shutdown. Ωραία, αυτό είναι το πώς και πότε γίνεται μια εγκατάσταση, η deployment policy. Cancel. Πάμε πάλι πίσω στο εδώ. Λοιπόν, εδώ την βάζω μέσα, την policy, critical patches clients, και μπορώ επίσης να ορίζω ότι patches οι οποίοι δεν μπορούσαν να εγκαταστηθούν εντός αυτού του ωράριου θα γίνουν μετά από, ας πούμε, 3 μέρες, θα γίνει force. Δηλαδή να εγκαταστηθούν οπωσδήποτε. Θέλει δεν θέλει ο χρήστης. Στο επόμενο βήμα βάλουμε πάλι τους στόχους όπως το έχουμε δει στην αρχή. Φυσικά μπορείτε να βάλετε και κάποια notifications, δηλαδή να πάρετε κάποια emails αν κάτι δεν πάει καλά κλπ. Λοιπόν, έτσι εύκολο γίνεται να φτιάξετε έναν αυτοματισμό για το patch deployment. Και θα έχετε εδώ μετά τον πίνακα, το οποίο θα σας δείξει patching completed ή κάτι ακόμα είναι στην εργασία ή κάτι έχει γίνει λάθος. Αυτό για το patch management. Πάμε στο software deployment. Λοιπόν, εδώ ξεκινάμε και πάλι με τα templates. Εδώ έχω μερικά templates, 85.000 templates. Τι είναι ένα template? Το έχω εδώ για διάφορα λειτουργικά συστήματα, Windows, Mac, Ubuntu, Debian, Red Hat και είναι διάφοροι software. Όλοι το γνωριζόμαστε, μέσα σε μια διαχείριση πρέπει να εγκαταστήσω τη software δίχως να το καταλάβει, να το πάρει χαμπάρι ένας χρήστης. Γι' αυτό χρειάζομαι οπωσδήποτε τον full installer, όχι αυτά τα download installer τα οποία βρίσκεται σε κάθε σελίδα πλέον, δηλαδή το κατεβάζω αυτό και το υπολογιστή θα το κατεβάσει το υπόλοιπο μόνος του στο ίντερνετ. Αυτό δεν θέλω μέσα σε μια διαχείριση. Και επίσης αυτό που δεν βρίσκεται εύκολο είναι τα silent install switches. Δηλαδή να μην χρειάζεται καμία παρέμβαση του χρήστη στην εγκατάσταση. Και σε αυτά τα templates, Manage Engine έχει βάλει ήδη όλα τα silent install switches που χρειάζονται και εδώ πάλι όπως το είδαμε στο patch management είναι τα full installer απευθείας από τον vendor αυτού του software. Και επειδή τα install switches δεν είναι καθόλου ίδιοι, μας βοηθάει πάρα πολύ αυτό το σύστημα με τα templates. Και πατάω μόνο το create package και γίνεται τότε ένα package εδώ και μπαίνω εδώ πάλι και θα πω μόνο install computer και το έχουμε δει αυτό το dialog. Βάζω μόνο τους στόχους, deploy και η software θα εγκαταστηθεί πάνω σε αυτό το σύστημα. Ως παράδειγμα το 7-zip. Φυσικά είναι ένα πολύ μικρό software. Αυτό, άμα δεν έχω ένα πακέτο ήδη έτοιμο, θα το έχω εγκαταστηθεί εντός 3 λεπτά
σε ένα σύστημα, χρησιμοποιώντας το template και φτιάχνοντας ένα package από το template και απλά πατάω εδώ το διάλογο εγκατάστασης Insta Software Computer. Δηλαδή πολύ γρήγορα. Τώρα υπάρχουν όμως software τα οποία πρέπει να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Κάτι θέλουμε να βάλουμε παραπάνω. Δηλαδή μπορούμε με το modify το dialog να μπαίνουμε μέσα, να αλλάξουμε εδώ. Να πούμε εδώ pre-deployment activities, check rec keys, να ελέγξουμε αν υπάρχει αρκετά χώρος επάνω σε αυτό το σύστημα, τα services ή από εγκατάσταση κάποιου software, manage ongoing processes κλπ. Επίσης, στο post-deployment activities μπορούμε να κάνουμε πράγματα, create, delete shortcuts και άλλα. Στην αποεκατάσταση του software γίνεται αυτό μέσα στο ίδιο πακέτο. Μπορούμε να βάλουμε επίσης pre-deployment και post-deployment activities. Τώρα μπορεί να μην υπάρχει ένα template για το software που θέλετε εσείς. Μπορείτε να φτιάξετε μόνο σας φυσικά ένα πακέτο. Windows ή Mac. Και εδώ μπορούμε να επιλέξουμε MSI ή Exe. Ανάλογως αλλάζουν εδώ κάτω τα Insta switches. MSI, Exe. Εδώ βάζω μόνο είναι commercial, non-commercial. Μπορώ να χρησιμοποιώ εδώ ένα share folder ή απλά επιλέγω τα files και τα βάζω εδώ μέσα και γίνεται upload στο repository του Endpoint Central εντός της κονσόλας εδώ. Pre-deployment activities, όπως το έχουμε πει πριν, ή post-deployment activities. Και φυσικά πρέπει τα advanced settings, άμα φτιάξω μόνος μου ένα πακέτο, να βάλω εδώ κάποια στοιχεία. Architecture, όνομα κλπ. Όπως ανέφερα ήδη πριν, στο Patch Management υπάρχει και ένα Self-Service Portal, το οποίο βρίσκεται εδώ. Μπορώ να φτιάξω ένα Self-Service Portal για χρήστες ή για υπολογιστές και ο κάθε χρήστη μπορεί να εγκαταστηθεί τη software από αυτό το Self-Service Portal και όχι μόνο, μπορεί να το απεγκαταστήσει εκεί μέσα και επίσης να κάνει μια επισκευή της software. Πάμε παρακάτω στο inventory. Όπως είπα, υπάρχει ένα software life cycle, το οποίο βλέπω εδώ, over-licensed, under-licensed και warranty summary, δηλαδή για το hardware. Εγώ έχω μόνο ένα virtual environment, οπότε δεν έχω καμία warranty η οποία εξελίγει. Τι βλέπω στο κάθε σύστημα? Μπαίνουμε εδώ μέσα. Έχω το asset summary, disk usage, OS summary, device summary κλπ. Επίσης, system, services, users, groups, πάνω σε αυτό το σύστημα, shares πάνω σε αυτό το σύστημα, hardware, στοιχεία για το BIOS, CD-ROM drive, keyboard, monitors, το memory, τι δηλαδή είναι ήδη πάνω σε αυτό το σύστημα και τι μπορεί να μπει maximum πάνω σε αυτό το σύστημα. Software. Εδώ βλέπω τα desktop apps. Εδώ μπορώ επίσης να κάνω απεκατάσταση του software. Και εδώ υπάρχει metered software. Το metered software είναι μια δυνατότητα να ελέγχω, εφόσον το έχω ενεργοποιήσει για κάποια software, μπορώ να ελέγχω πόσες φορές και πόση ώρα έχει χρησιμοποιηθεί αυτή η software πάνω σε ένα σύστημα. Με βοηθάει πολύ αυτό να ελέγχω, χρειάζονται όντως τόσο πολλές licenses για το Photoshop. Ή μπορώ να πω, εντάξει, εσύ το χρησιμοποιείς μόνο 5 λεπτά κάθε μήνα, οπότε θα το πάρω αυτή τη license και θα δώσω κάποια άλλη software σε αυτόν τον χρήστη.
Και να μην μπορεί κάποιος να πει μετά ότι ο τάδε δεν δούλευε καλά, έπρεπε να δουλεύει όλη την ημέρα με αυτό το πρόγραμμα και πραγματικότητα δούλευε μόνο μία ώρα με αυτό. Για να μην γίνεται κάτι τέτοιο, μπορώ σε κάθε export να πω ότι μόνο γίνεται export χωρίς ειδικά στοιχεία του χρήστη. Λοιπόν, επίσης έχουμε εδώ certificates, file details. Άμα ενεργοποιήσω αυτό το scan, δεν βλέπω ονόματα του κάθε file, βλέπω μόνο το σύνολο, δηλαδή πόσα MP3 με συνολικό χώρος τόσο είναι πάνω σε αυτό το σύστημα. Security, πληροφορίες για το BitLocker, για το antivirus, firewall, missing patches, USB audit και μια history η οποία θα μου πει κιόλας τι έχει γίνει σε αυτή τη μέρα πάνω σε αυτό το σύστημα. Ωραία, αυτό για το inventory, για τους υπολογιστές. Άλλη δυνατότητα μέσα στο Endpoint Central είναι ότι μπορώ να κάνω prohibit software με auto uninstall, μπορώ να μπλοκάρω κάποια executables. Επίσης έχω εδώ το license management. Μπορώ να βάλω τα δικά μου τα licenses εδώ μέσα με τις πληροφορίες. Και εδώ έχω alerts, δηλαδή κάποιος που προσθέτει ή βγάλει κάποια hardware ή software θα μου δώσει το σύστημα μια πληροφορία εντός email ή εντός SMS. Και εδώ έχω τη δυνατότητα ελέγχου του χώρου του δίσκους και των certificates. Ωραία, το επόμενο κομμάτι είναι το OS deployment. Τι δεν μπορώ να κάνω με αυτό. Δεν μπορώ να κατεβάσω ένα Windows ISO file και να το εγκαταστήσω πάνω σε συστήματα. Αυτό είναι ένα καινούριο ειδικό κομμάτι που έφτιαξε το Manage Engine. Γίνεται μόνο με τη δυνατότητα imaging. Δηλαδή φτιάχνω ένα image από μια hardware ή από ένα virtual σύστημα και μπορώ αυτό μετά το image να το εγκαταστήσω σε όποια άλλη hardware θέλω. Δηλαδή, κάνω ένα imaging από ένα σύστημα HP, μπορώ να το εγκαταστήσω και σε ένα Lenovo, ας πούμε. Πώς γίνεται αυτό? Μέσα στο imaging γίνεται extract τα drivers και μπαίνουν σε μια αυτόματη collection και εγώ το μόνο που πρέπει να κάνω είναι να βάλω ένα manual collection, δηλαδή δείχνω πού βρίσκονται τα drivers για την άλλη την hardware που θέλω να εγκαταστήσω. Μέσα στο Customized Deployment μπορώ να κάνω το domain join και την ονομασία του συστήματος κλπ. Πώς μπορώ να κάνω εγκατάσταση ενός νέου λειτουργικού? Γίνεται εδώ με το Create Bootable Media. Μπορώ να το κάνω με PXE, USB ή ISO. Μπορώ να κάνω, ας πούμε, και αυτοματισμούς μέσα αυτό. Δηλαδή, άμα φτιάχνω ένα image από μια virtual machine μόνο με το Windows και το εγκαταστήσω σε ένα νέο σύστημα, μπορώ να κάνω ένα domain join σε μια ειδική OU, ας πούμε, νέους υπολογιστές. Και μετά να κάνω έναν αυτοματισμό διαμέσου του software deployment. Εγώ το ονομάζω πάντα task sequence, δηλαδή ορίζω τη βασική software την οποία θέλω να εγκαταστήσω στα νέα τα συστήματα και θα δείχνω σε αυτή τη configuration πάνω σε αυτό το νέο υπολογιστή, αυτό το OU. Και μετά την εγκατάσταση του λειτουργικού θα μπει αυτόματος αυτή η software η οποία έχω ορίσει μέσα στο software deployment.
Το επόμενο κομμάτι είναι το Mobile Device Management και αυτό είναι πάντα μαζί με το Endpoint Central. Λοιπόν, τι μπορώ εδώ να κάνω? Εδώ μπορώ να βάλω Apple, Android, Windows, Chrome OS. Μπορώ να συνδέσω το Apple Business Manager για τα supervised devices. Μπορώ εδώ με το QR code να κάνω supervised devices στα Android ή το Zero Touch ή Knox. Ή NFC enrollment γίνεται και αυτό. Φυσικά μπορώ εδώ και να κάνω ένα self-enrollment και να ορίζω bring your own devices. Με containerization, δηλαδή να μην επικοινωνίζει μια ιδιωτική app με μια η οποία έχω δώσει εγώ από την επιχείρηση. Το management των συστήματων γίνεται μέσα στο groups. Μπορώ να βάλω τα συστήματα μέσα σε ένα group και πάνω σε αυτά τα group να ορίζω profiles και applications. Άμα το κάνω έτσι με τα groups, είναι πολύ εύκολη η διαχείριση. Δηλαδή, αν ένας υπάλληλος από το consulting θέλει να μπει στο sales, βγάζω μόνο το σύστημα από το consulting και το βάλω μέσα στο sales. Και μετά όλα τα profiles και τα applications, τα οποία δεν είναι στην καινούρια την group, θα επεκαταστούμε και τα νέα θα μπουν αυτόματος. Λοιπόν, τα profiles είναι αυτό που ορίζει τι μπορεί να κάνει αυτό το μηχάνημα. iOS, Android, Windows, Chrome, macOS, tvOS. Εγώ μπαίνω πρώτα στο Android, να δείξω αυτό. Passcode. Μπορώ να ορίζω το passcode για τα συστήματα. Contain complex value, ας πούμε. Βάλουμε 16 και εδώ μπορώ να κάνω διάφορα άλλα. Και μπορώ να είμαι πολύ καλός στους χρήστες μου και να πω ότι αυτά τα 16 θα τα βάλεις κάθε φορά με το χέρι. Και τι άλλο μπορώ να κάνω? Restrictions, δηλαδή μπορώ να πω ότι κάμερα να μην την χρησιμοποιήσει. Φυσικά αυτό δεν μπορώ να το κάνω στα bring your own devices, μόνο στα supervised devices. Και για να ξέρω πάντα τι μπορώ να κάνω πάνω σε αυτό που θέλω, δηλαδή πάνω σε αυτό το enrollment που έχω, υπάρχουν εδώ πληροφορίες. Full device management, δηλαδή η κάμερα μόνο μπορώ να την κάνω restrict στο full device management, στα supervised devices. Security, διάφορες άλλες ρυθμίσεις που μπορώ να κάνω στα restrictions. Workspace security, Wi-Fi, μπορώ να δώσω Wi-Fi profiles, VPN, Exchange Active Sync είναι δυνατόν. Έχω το kiosk mode, το οποίο γίνεται με single app ή multi-app και πολλά άλλα. Θα σας δείξω και ακόμα πώς φαίνεται με το iOS, με το Apple. Αντίστοιχα, ίδια όψη, ίδια πράγματα και στα restrictions. Εδώ είναι κάποια σημαντική ρύθμιση στην security. Στο Apple πρέπει να δώσετε εδώ το restrict both ways, να μην γίνει επικοινωνήση με διάμεσο ειδικού apps με τους επαγγελματικούς. Wi-Fi, τα ίδια πράγματα, Exchange Active Sync, Kiosk Modus και κάποια άλλες δυνατότητες οι οποίοι δεν το έχει το Android. Επίσης, μέσα στο management είναι το App Repository. Εδώ συνδέεται το Apple Business Manager και το Google Play Store και το Windows Store και μπορείτε εδώ να προσθέτετε τα apps και να το στείλετε πάνω στα devices. Επίσης, Enterprise Apps είναι δυνατόν να το κάνετε publish. Automate OS Update είναι δυνατόν και υπάρχει και ένα
και remote control. Πάνω σε Android devices, full remote control, πάνω σε Apple devices, μόνο το remote view. Fence policy, fence repository είναι δυνατόν, δηλαδή θα μπορείτε να κάνετε, να δείτε με το geo-tracking που βρίσκονται αυτά τα συστήματα. Δεν χρειάζεται φυσικά να το geo-tracking, μπορείτε να το κάνετε μόνο στο when lost ή πάντα, και μόνο για ειδικά groups, ας πούμε, ή μόνο αν lost. Και όταν έχετε ένα geo-tracking, γίνεται να ορίσετε ένα fence policy, δηλαδή εάν ένα σύστημα, ένα device βρίσκεται εκτός αυτού του παράμετρου, θα γίνει wipe ή θα γίνει μια πληροφόρηση κλπ. Πάμε παρακάτω στο tools. Στα tools έχω δυνατότητα Remote Control, System Manager, Remote Shutdown, Wake on LAN, Chat, Announcement και System Tools. Το Remote Control είναι αυτό που γνωρίζουμε από διάφορα άλλα συστήματα, το TeamViewer, το AnyDesk. Θα σας το δείξω, δηλαδή μπορείτε εδώ να κάνετε ένα connect. Connect. Και θα ανοίξει ένα καινούριο παράθυρο. Και εφόσον η οθόνη είναι locked, μπορώ με το Ctrl-Alt-Delete να μπω σε αυτή να μπω μέσα με τα δικά μου τα credentials. Μέσα σε μια session του χρήστη μπορείτε να πείτε επίσης εφόσον ο χρήστης θα σας δώσει το OK γι' αυτό. Άμα αυτό είναι μια virtual machine, δηλαδή γι' αυτό δεν έχω άλλες οθόνες εδώ μέσα και η ανάλυση είναι λίγο ελλειπής. Εφόσον έχω παραπάνω οθόνες σε έναν χρήστη, θα φανούν εδώ με μικρά παραθυράκια. Άμα ανοίγω κάποιο πρόγραμμα και ανοίγει αυτό σε μια άλλη οθόνη, τότε θα φαίνεται μέσα σε αυτά τα μικρά παραθυράκια και μπορώ με ένα κλικ να αλλάξω την οθόνη. Τι άλλο έχω εδώ μέσα? Έχω την δυνατότητα να σβήσω ας πούμε την οθόνη, να μην βλέπει τίποτα ο χρήστης, φυσικά και τα input devices, το πληκτρολόγιο και το ποδήλατη να το σταματήσω να λειτουργεί. Μπορώ να κάνω ένα screenshot, performance statistics μπορώ να βλέπω από το σύστημα. Και εδώ έχω quick launches. Πολύ καλό αυτό το πράγμα, ας πούμε, άμα είναι πολύ αργό το GUI του συστήματος, δεν θα γίνει πιο γρήγορο εφόσον εγώ μπαίνω πάνω. Οπότε, άμα θέλω μπορώ εδώ να ανοίξω το control panel απευθείας ή το performance monitor ή το registry. Κατευθείαν ανοίγουν αυτά. Βοηθάει επίσης άμα το σύστημα είναι σε μια άλλη γλώσσα ή όποια δεν την γνωρίζω. Να κλείνουμε αυτό πάλι. Τι άλλο έχω εδώ μέσα? Power options, log off reboot και admin tasks. Πολύ καλό είναι το GP update force, με ένα κλικ έχει γίνει. Ένα file transfer, text chat, voice call, video call. Λοιπόν, αυτή είναι η κανονική δυνατότητα ελέγχου σύνδεση σε ένα σύστημα. Υπάρχουν όμως πιο καλύτερους τρόπους. Πολύ καλύτερος. Δηλαδή, δεν χρειάζεται πάντα για το κάθε τι να έχω ένα ραντεβού με μια συγκεκριμένη ώρα κανονίσει με τον χρήστη. Μπορώ πολλά πράγματα να κάνω από το background. Δηλαδή, εδώ μπαίνω στο Manage Task Manager. Εδώ φαίνονται τώρα όλα
τα processes σε αυτό το σύστημα. Και με το action button μπορώ να το σταματήσω κιόλας αυτό το process. Επίσης, τα startup programs, εφόσον έχουν ορίσει κάποια, μπορώ να τα ελέγχω εδώ και με το status μπορώ να το κάνω disable. Υπάρχει το task scheduler με actions, δηλαδή μπορώ να κάνω και λειτουργίες εδώ. Εδώ υπάρχει το computer renaming. Υπάρχουν services, δηλαδή φαίνονται όλα τα εγκαταστημένα services πάνω σε αυτό το σύστημα, με ποιο startup type, ποιο status, με ποιον χρήστη έχει γίνει το log-on, και εδώ με το action μπορώ να αλλάξω τα modes ή να το κάνω start, stop κλπ. Υπάρχει μια command prompt και επίσης PowerShell. Έχω έναν rec editor εδώ μέσα, φαίνεται έτσι. Έχω το file manager, event viewer και το device manager. Με τον device manager επίσης μπορώ όχι μόνο να βλέπω τι είναι εδώ, μπορώ να κάνω enable και disable του κάθε hardware. Τα shares, τα printers, groups, hardware, software κλπ. Είναι πολλά μέσα σε αυτό το system manager. Remote shutdown είναι δυνατόν με παραπάνω actions, hibernate, log off, standby, και ένα schedule γίνεται. Wake on LAN, το ίδιο πράγμα με το shutdown. Το chat, announcements, δηλαδή μπορώ να στείλω σε ένα συγκεκριμένο χρήστη ή σε διάφορους χρήστες ή σε computer ότι ας πούμε το exchange, το mail είναι down, δεν λειτουργεί, ήδη είμαστε πάνω να το φτιάξουμε, θα σας δώσουμε παραπάνω πληροφορίες όταν πάλι λειτουργεί. Και αυτό μπορείτε να κάνετε με μια start, ημερομηνία, ώρα και end, και ήδη και multiple times, δηλαδή ας πούμε κάθε λεπτό σε έναν ειδικό χρήστη να στείλετε κάποια πληροφορία, κάποιο μήνυμα. Γίνεται και αυτό. Ωραία. Εδώ υπάρχουν και τα system tools με κάποια cleanup tasks τα οποία μπορούν να γίνουν εντός αυτοματισμού. Στο agent είχαμε πει ήδη, και στο admin υπάρχουν δυνατότητες integrations με ένα ticketing system από το Manage Engine, το Service Desk ή το Help Desk ή το Jira, ServiceNow, και άλλα συστήματα εντός API μπορούν να συνδεθούν. Να βλέπουμε ακόμα τα reports. Πολύ σημαντικό το reporting. Μπορώ με κάποια συγκεκριμένα ημερομηνία ή ώρα να μου στελθεί αυτόματο ένα report. Μπορώ να φτιάξω custom reports, δηλαδή με ένα report builder. Υπάρχει και δυνατότητα να φτιάξω query reports με τα SQL statements. Και υπάρχουν κάποια έτοιμα reports. Εφόσον έχω μια Active Directory συνδεδεμένη με αυτό το σύστημα, έχω πρόσβαση σε user reports. Προσοχή μόνο, το Endpoint Central μόνο στην on-prem έκδοση έχει δυνατότητα Active Directory reports. Η cloud έκδοση, η οποία φαίνεται ίδια με αυτήν εδώ που σας έδειξα, δεν έχει Active Directory reports. Τα Active Directory reports, unused user accounts, παράδειγματος χάρη, και computer reports, group reports, GPO reports. Και εδώ υπάρχουν διάφοροι άλλοι έτοιμοι reports για το patching ή το inventory. Και όλα αυτά τα reports έχουν δυνατότητες με φίλτρα ή μπαίνω εδώ μέσα και έχω άλλες πληροφορίες και πάλι για τα συστήματα.
Ωραία. Αυτό ήταν για την βασική την έκδοση του Endpoint Central. Δηλαδή την free έκδοση, την professional και την enterprise και το UEMS. Υπάρχει και μια έκδοση Endpoint Security ή αυτό το Endpoint Security κομμάτι γίνεται και πρόσθεση ενός add-on και σας το δείχνω αυτό σε ένα άλλο environment. Λοιπόν, αυτό το Endpoint Security Add-on προσθέτει δυνατότητες Device Control, BitLocker, Endpoint DLP, Data Loss Prevention, Anti-Ransomware, Application Control, Browser Security και Threat Management. Το Device Control μου δίνει τη δυνατότητα να φτιάξω Trusted Device Groups. Εδώ έχω φτιάξει μία, ας πούμε, για τα Removable Storage Devices. Είναι εύκολο να φτιαχτούν αυτά τα groups και με μία policy Windows ή Mac μπορώ, ας πούμε, να πω να τα μπλοκάρω ή να allow ή να πω ότι μόνο Trusted Devices και να βάλω την group που θέλω, την list. Και εδώ έχω δυνατότητα File Access Settings. Εδώ μπορώ να πω ότι μόνο BitLocker Encrypted Devices επιτρέπονται. File Sharing Settings και αυτά μπορώ να ρυθμίσω. Και Alerts κλπ. Επίσης έχω ένα Temporary Access εδώ μέσα. Γίνεται και μέσα ενός client να γίνεται ένα αίτημα για την χρήση ενός συγκεκριμένου device. Όμως μπορώ και εδώ μέσα να πω κατευθείαν σε ένα ειδικό σύστημα, σε έναν ειδικό χρήστη για συγκεκριμένη ώρα, μπορεί ένα συγκεκριμένο device να χρησιμοποιηθεί. Φυσικά έχω insights, reports κλπ. Το επόμενο κομμάτι είναι το BitLocker Management, το οποίο είναι το πιο εύκολο από όλους. Φτιάχνω μία policy, το ότι γίνεται encryption του συστήματος και που μπορεί να βρεθεί το recovery key είτε εντός του Endpoint Central είτε και μέσα στο domain controller. Το retrieve του recovery key γίνεται εδώ μέσα με το retrieve recovery key. Το επόμενο κομμάτι είναι το Endpoint DLP, Data Loss Prevention, που μπορώ να βάλω data rules για την κάθε χώρα, ας πούμε, για να δούμε, υπάρχει και κάτι για την Ελλάδα, Greece, Tax Identification Number κλπ. Ή απλά προσθέτω δικά μου custom rules με ειδικά patchings. Το επόμενο κομμάτι είναι Anti-Ransomware, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί σε server, μόνο σε clients. Γι' αυτό δεν μπορώ να το δείξω αυτή τη στιγμή εδώ, σε αυτό το environment που έχουμε. Application Control. Εδώ λειτουργεί εντός whitelists ή blacklists. Μπορώ να χρησιμοποιώ μόνο μια strict whitelist, δηλαδή μόνο αυτά τα applications τα οποία έχω βάλει πάνω σε αυτό το whitelist θα επιτρέπονται ή σε ένα audit modus και ό,τι είναι στο blacklist δεν λειτουργεί βέβαια. Όπως με το device control έχω εδώ την δυνατότητα για ένα just-in-time access, δηλαδή σε ένα σύστημα, σε έναν ειδικό τεχνικό μπορώ να επιτρέπω για συγκεκριμένη ώρα την πρόσβαση σε όλα τα applications. Υπάρχει και ένα privileged management, το οποίο μου επιτρέπει να δώσω ανεβασμένα δικαιώματα διαχείρισης. Το γνωρίζουμε όλοι, κάποια προγράμματα τα οποία χρειάζονται local admin rights.
μόνο και μόνο για να λειτουργούν, να το ανοίξει κάποιος. Και local admins μέσα στην εταιρεία, σε χρήστες δεν το θέλουμε και πολύ. Οπότε μπορώ να δώσω εδώ αυτά τα ανεβασμένα δικαιώματα σε ένα συγκεκριμένο software application. Και μπορώ βέβαια μετά να βγάλω τα admin rights από τον χρήστη. Εδώ το browser security. Λοιπόν, εδώ τι μπορώ να κάνω? Policies, add-on management, download filter, data leak prevention, browser customization, browser rerouting. Το browser customization μου δίνει δυνατότητα για Windows και Mac, για διάφορα browsers, να κάνω κάποια restrictions, security restrictions, user account settings, homepage and startup, proxy settings, bookmark manager, να το ορίζω ως default browser κλπ. Το τελευταίο κομμάτι είναι το threat management. Βασισμένο πάνω στο patch management υπάρχει το threat management. Μου δίνει software vulnerabilities με πληροφορίες, δηλαδή πάνω σε κάθε vulnerability. Έχω και δυνατότητα να το δείξω σε μια άλλη φάση. Έχω το detected CVEs, δηλαδή με τα scores 2 και 3. Έχω zero day vulnerabilities. Με δυνατότητα, εφόσον υπάρχει, να το φτιάξω εδώ μέσα, εντός το σύστημα. Υπάρχουν system misconfigurations. Και εδώ πάλι μπορώ να κάνω ένα deploy από αυτά τα secure configuration. Μου δείχνει τι είναι και τι πρέπει να κάνω, severity, και βέβαια να το φιλτράρω σε διάφορο τρόπο. High risk software. Μου δείχνει πόσες μέρες ακόμα έχω μέχρι να είναι end of life, ας πούμε, ή το peer-to-peer ή remote desktop sharing. Εδώ έχω web server misconfigurations. Μου δείχνει εδώ τι πρέπει να κάνω, δηλαδή τι είναι και τι πρέπει να κάνω, μια resolution. Μου δίνει πάντα και μια resolution για το κάθε τι. Και βέβαια φαίνεται και με άλλο τρόπο. Εδώ έχω το port audit, ποιο port, με ποιο type, σε ποια συστήματα είναι ανοιχτό. Και έχω και μια περιγραφή του κάθε port. Επίσης έχω compliance reports, τα οποία με βοηθάνε σε audit. Με κάποια templates τα οποία μπορώ να χρησιμοποιήσω. Φαίνεται έτσι, δηλαδή έχω φτιάξει ένα για να σας το δείξω. Windows Server 19, ένα report. Μπαίνουμε εδώ μέσα, σε αυτό το σύστημα και βλέπω το compliance percentage, το benchmark level 2 και το CIS template με το level 2, ας πούμε. Μπαίνω εδώ μέσα, μπορώ να το βλέπω ή μπαίνω επάνω στα errors μόνο και φαίνεται τι είναι σε error, σε status error και πώς μπορώ να το φτιάξω. Λοιπόν, αυτά τα reports με βοηθάνε πολύ σε γενικούς audits ή αν χρειάζεται να κάνω μια certification για το ISO ή οτιδήποτε. Αυτό ήταν για το Endpoint Security Add-on, το οποίο υπάρχει και στην cloud έκδοση. Το μόνο που δεν υπάρχει ακόμα εντός της cloud έκδοσης αυτό το Endpoint Security Add-on είναι το anti-ransomware και το endpoint DLP, το οποίο περιμένουμε όμως στο πρώτο τέταρτο του 2024. Να με και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το ενδιαφέρον σας και για την παρακολούθηση της παρουσίασής μου. Στο τέλος αυτού του βίντεο θα βρείτε ακόμα κάποιες πληροφορίες σαν που μπορείτε να αποκτήσετε μια δοκιμαστική άδεια ή πώς μπορείτε να αποκτήσετε μια άδεια για παραπάνω καιρό
και βέβαια που μπορείτε να βρείτε βοήθεια σαν workshops κλπ. Ελπίζω να σας δω σύντομα. Γεια σας!